Αυτό που παρακολουθήσαμε το κρατικό της Νίκαιας δεν ήταν μια επίσκεψη Υπουργού Υγείας. Ήταν μια κακοστημένη παράσταση αυταρχισμού. Ήταν η στιγμή που η επικοινωνιακή φούσκα του Άδωνη Γεωργιάδη έσκασε πάνω στους τοίχους ενός νοσοκομείου που καταρρέει. Για ακόμη μια φορά, ο Υπουργός επέλεξε να εμφανιστεί όχι ως πολιτικός προϊστάμενος που έρχεται να δώσει λύσεις, αλλά ως προκλητικός σερίφης που αναζητά την ένταση για να τροφοδοτήσει το επόμενο τηλεοπτικό πάνελ. Είδαμε έναν Υπουργό Υγείας να μπαίνει σε ένα νοσοκομείο, ένα χώρο ίασης και προσφοράς περιστοιχισμένος από κλούβες των ΜΑΤ και δυνάμεις καταστολής. Αναρωτιέται κανείς πόσο πετυχημένος μπορεί να νιώθεις όταν για να επισκεφτείς τους υπαλλήλους σου χρειάζεσαι ολόκληρο στράτευμα για να σε προστατέψει από αυτούς. Η Νίκαια δεν είναι ένα τυχαίο νοσοκομείο. Είναι η πρώτη γραμμή του μετώπου, εκεί που οι γιατροί και οι νοσηλευτές κάνουν εφημερίες κόλαση, μεράζοντας στους διαδρόμους και ελλείψεις που αγγίζουν τα όρια της εγκληματικής αμέλειας. Και τι έκανε ο κύριος Γεωργιάδης? Αντί να σκύψει το κεφάλι μπροστά στους ανθρώπους που κράτησαν το εσύ όρθιο στην πανδημία και συνεχίζουν να το κάνουν μέχρι και σήμερα με ψίχουλα, επέλεξε τη σύγκρουση. Το έγκλημα των εργαζομένων, ότι τόλμησαν να διαμαρτυρηθούν, ότι τόλμησαν να του θυμίσουν ότι η υγεία δεν είναι εμπόρευμα και ότι τα νοσοκομεία δεν είναι ανώνυμες εταιρείες. Η απάντηση της κυβέρνησης? Χημικά μέσα στις πτέρυγες, σπροξιές, τραυματισμοί. Είναι πραγματικά αποκαρδιωτικό να βλέπεις εικόνες βίας μέσα σε νοσοκομείο. Και ο πολιτικός υπεύθυνος να χαμογελάει με αυταρέσκεια μπροστά στις κάμερες. Λες και πέτυχε κάποιο σπουδαίο κατόρθωμα. Ας πάμε όμως στην ουσία, στις δηλώσεις του, γιατί εκεί κρύβεται όλο το μέγεθος του πολιτικού κινησμού. Ο κύριος Γεωργιάδης με το γνωστό ύφος έσπευσε να χαρακτηρίσει τους διαμαρτυρόμενους ως μειοψηφίες και οργανωμένες ομάδες της αριστεράς. Είναι η κλασική παροχημένη συνταγή. Όταν δεν έχεις επιχειρήματα για τις ελλείψεις σε προσωπικό, όταν δεν έχεις απαντήσεις για τη διάλυση της πρωτοβάθμιας φροντίδας, τότε βαφτίζεις το θυμό του εργαζόμενου ως κομματική γραμμή. Είναι μειοψηφία ο γιατρός που δουλεύει 30 ώρες σερί? Είναι κομματικό όργανο ο νοσηλευτής που δεν μπορεί να πάρει άδεια εδώ και 2 χρόνια? Ή είναι ιδεολειπτικός ο ασθενής που περιμένει 8 ώρες στα επίγοντα? Όχι, κύριε Υπουργέ. Αυτή είναι η δική σας αποτυχία μεταφιεσμένη σε επίθεση. Ο κύριος Γεωργιάδης δήλωσε ότι δεν θα επιτρέψει σε κανέναν να παρεμποδίσει το έργο της κυβέρνησης. Ποιο έργο ακριβώς? Το έργο της ιδιωτικοποίησης από την πίσω πόρτα? Το έργο των απογευματινών χειρουργείων που ζητούν από το φτωχό πολίτη να ξαναπληρώσει αυτό που ήδη έχει πληρώσει μέσω των φόρων του? Αν το έργο σας, κύριε Υπουργέ, είναι η πλήρης απαξίωση του δημόσιου χαρακτήρα της υγείας, τότε ναι, οι εργαζόμενοι και η κοινωνία έχουν χρέος να σας παρεμποδίσουν. Το πιο εξοργιστικό όμως είναι η προσπάθεια αντιστροφής της πραγματικότητας. Ο Υπουργός προσπάθησε να παρουσιάσει τον εαυτό του ως θύμα μιας επίθεσης, ενώ την ίδια στιγμή η αστυνομία υπό τις εντολές της κυβέρνησης χτυπούσε ανθρώπους με άσπρες μπλούζες. Αυτή η τακτική του «εκλαμβάνω τη διαμαρτυρία ως ύβρι» είναι επικίνδυνη για τη δημοκρατία. Όταν ένας υπουργός αρνείται να ακούσει την κραυγή αγωνίας των υφισταμένων του και τους αντιμετωπίζει ως εχθρούς του κράτους, τότε έχει χάσει κάθε ηθική νομιμοποίηση να διοικεί αυτό το Υπουργείο. Η αλαζονία με την οποία περιφέρεται από νοσοκομείο σε νοσοκομείο, μοιράζοντας ηρωνίες και εξυπνακισμούς, είναι η μεγαλύτερη προσβολή προς τον Έλληνα ασθενή. Κλείνοντας,
Ας είμαστε ειλικρινείς, τα επεισόδια στη Νίκαια δεν ήταν μια κακή στιγμή. Ήταν το σύμπτωμα μιας πολιτικής που θεωρεί την κοινωνική πρόνοια κόστος και τη διαμαρτυρία πρόβλημα προς καταστολή. Όσο ο κύριος Γεωργιάδης συνεχίζει να παίζει το ρόλο του τηλεπολιτή της δημόσιας υγείας, τόσο η οργή θα μεγαλώνει. Γιατί η υγεία δεν είναι νούμερα σε ισολογισμούς, ούτε likes στα social media. Είναι το δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να έχει αξιοπρέπεια στην πιο δύσκολη στιγμή του. Και χθες στην Νίκαια η αξιοπρέπεια δέχτηκε επίθεση από την ίδια την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Κύριε Υπουργέ, τα νοσοκομεία χρειάζονται γιατρούς, όχι ΜΑΤ. Χρειάζονται χρηματοδότηση, όχι ειρωνικά σχόλια. Και πάνω απ' όλα, χρειάζονται μια ηγεσία που να σέβεται αυτούς που υπηρετούν το λειτουργήμα της ιατρικής. Αντί να τους έρνετε στα δικαστήρια και να τους ξυλοφορτώνετε στις εισόδους των κλινικών. Η ιστορία, κύριε Υπουργέ, θα γράψει ότι την ώρα που το ΕΣΥ ψυχοραγούσε, εσείς απλά κοιτάζατε τον καθρέφτη σας και αναρωτιόσασταν αν βγήκατε καλά στην κάμερα. Είμαι ο Κωνσταντίνος και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.